Η Φίλιπ Μόρις παρουσιάζει ένα πολιτιστικό έπος, ελληνικό θαύμα, από τον Ελ Γκρέκο στον Σεζάν. Δύο εξαιρετικά σημαντικές εκθέσεις που συνιστούν τη μεγαλύτερη πολιτιστική ανταλλαγή στην ιστορία της Ελλάδας. Κοινός παρονομαστής και των δύο, η αποκλειστική χορηγία τους από τη Φίλιπ Μόρις, που φέτος συμπληρώνει 35 χρόνια συνεχούς και συνεπούς στήριξης των τεχνών. Η ταινία αυτή επιχειρεί να καταγράψει το χρονικό αυτού του πολιτιστικού έπους. Ο μύτος αρχίζει να ξετυλίγεται στις 4 Ιουνίου του 1992. Σε συνέντευξη τύπου στη Νέα Υόρκη, που μεταδόθηκε ταυτόχρονα στην Αθήνα, ανακοινώθηκε το ελληνικό θαύμα. Ανεπανάληπτα έργα τέχνης του χρυσού αθηναϊκού αιώνα θα άφηναν για πρώτη φορά την ελληνική γη για να εκτεθούν στις Ηνωμένες Πολιτείες, στο πλαίσιο του εορτασμού των 2.500 χρόνων από τη γέννηση της δημοκρατίας στην Αθήνα του Κλεισθένη. Επόμενος σταθμός, οι ελληνικοί θησαυροί του 5ου π.Χ. αιώνα φτάνουν στην ελληνική πινακοθήκη της Ουάσιγκτον και αποσυσκευάζονται ως κόριο φθαλμού από ελληνικά χέρια. Ακολουθούν τα επίσημα εγγένεια του ελληνικού θαύματος στην Ουάσιγκτον στις 18 Νοεμβρίου 1992, παρουσία του Έλληνα Πρωθυπουργού. Η Ειρήνη Παπά, σημερινή ιέρεια της τέχνης, απαγγέλει Γιώργο Σεφέρη, σύγχρονη δόξα της Ελλάδας, Νόμπελ Ποίησης 1968. Τα αγάλματα είναι στο μουσείο. Όχι. Πλήθη επισκεπτών σειραίων από την πρώτη μέρα. Τελικά, μέσα σε 3 μήνες, πάνω από 270.000 επισκέπτες θα θαυμάσουν τα 34 αριστουργήματα της ελληνικής κλασικής τέχνης, δημιουργώντας ρεκόρ για την Εθνική Πινακοθήκη της Ουάσιγκτον. Στη συνέχεια, η συναρπαστική πολιτιστική περιπέτεια μεταφέρεται στην Αθήνα. Στις 8 Δεκεμβρίου γίνονται τα επίσημα προεγγένεια της ανταποδοτικής έκθεσης από τον Θεοτοκόπουλο στο Σεζάν. Αριστουργήματα της Ευρωπαϊκής Ζωγραφικής με 72 έργα 48 μεγάλων ζωγράφων από την Εθνική Πινακοθήκη της Ουάσιγκτον και το Μητροπολιτικό Μουσείο Τέχνης της Νέας Υόρκης. Παρόν και ο Πρωθυπουργός κ. Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, τον οποίο υποδέχεται η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, νεοδιορισμένη τότε Υπουργός Πολιτισμού. Στο δείπνο που ακολουθεί μιλούν κατά σειρά. Είμαστε τέλος ευγνώμονες στην εταιρεία Φίλιπ Μόρις για τη γενναιόδορη αποκλειστική χορηγία αυτής της πολιτιστικής ανταλλαγής. Τα έργα λοιπόν που περιλαμβάνονται στην έκθεση από το Θεοτοκόπουλο στο Σεζάν μπορεί να θεωρηθούν και ως μακρινή απόγονοι των αρχαίων αριστουργημάτων που βρίσκονται τώρα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Σήμερα παριστάμεθα μάρτυρες ενός σταθμού στην ιστορία των πολιτιστικών ανταλλαγών. Έχουμε το τεράστιο προνόμιο να εκθέτουμε στη ΣΥΠΑ δημιουργήματα του 5ου π.Χ. αιώνα που ενέπνευσαν κάθε μορφή τέχνης που ακολούθησε. Η Φίλιπ Μόρις αισθάνεται ιδιαίτερη τιμή για την ευκαιρία που της δόθηκε να επιχορηγήσει τη μεγαλύτερη πολιτιστική ανταλλαγή στην ιστορία της Ελλάδας. Τη σειρά των ομιλητών κλείνει ο Πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ο οποίος ευχαριστεί την εταιρεία Φίλιπ Μόρις που ήταν χορηγός αυτής της εκθέσεως, όπως επίσης και της εκθέσεως Ελληνικό Θαύμα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Την επομένη το πρωί, 9 Δεκεμβρίου 1992, δίνεται συνέντευξη τύπου, ενώ το ίδιο βράδυ γίνονται τα επίσημα εγγένεια της έκθεσης. Ακολούθησε ξενάγηση στο χώρο των εκθεμάτων και δεξίωση. Στις 9 Μαρτίου 1993 γίνονται, παρουσία της Υπουργού Πολιτισμού κυρίας Ντόρας Μπακογιάννη, τα επίσημα εγγένεια του ελληνικού θαύματος στο Μητροπολιτικό Μουσείο Τέχνης στη Νέα Υόρκη, όπου γνωρίζει την ίδια μεγάλη επιτυχία με πάνω από 260.000 επισκέπτες που ανεβάζουν το συνολικό αριθμό των επισκεπτών του
σε περισσότερους από 500 εκατομμύριο. Στην Αθήνα, πρωτόγνωρες για την τέχνη ουρές έξω από την Εθνική Πινακοθήκη, κυρίως από νέους ανθρώπους και μαθητές, δημιουργούν καθημερινά αδιαχώρητο στις αίθουσές της. Πάνω από 600.000 άνθρωποι επισκέφθηκαν συνολικά την έκθεση, ενώ την τελευταία μέρα έγινε αναγκαία η παρουσία των ειδικών δυνάμεων της αστυνομίας για να χαλιναγωγηθούν τα πλήθη που ήθελαν να προλάβουν να θαυμάσουν τα αριστουργήματα της έκθεσης. Τελικά την έκθεση θαύμασαν 6 φορές περισσότεροι από όλους μαζί τους επισκέπτες της Πινακοθήκης κατά τα τελευταία 8 χρόνια. Η επιτυχία αυτού του πολιτιστικού έπους στέφτηκε και από την επίσημη διάκριση της ελληνικής πολιτείας και του Ομίλου Ενίσχυσης Πολιτιστικών Εκδηλώσεων. Συγκεκριμένα, η Φίλιπ Μόρις τιμήθηκε με το βραβείο του ΟΜΕΠΟ στην κατηγορία της προβολής της ελληνικής τέχνης και πολιτισμού στο εξωτερικό και με το μέγα χορηγικό βραβείο Λυσικράτης του Υπουργείου Πολιτισμού. Τεράστια πραγματικά ήταν η δημοσιότητα που πήραν και οι δύο εκθέσεις τόσο στην Ελλάδα όσο και στη ΣΥΠΑ. Δημοσιότητα άμεση που εκπορεύτηκε από τη Φίλιπ Μόρις και την Εθνική Πινακοθήκη μας με καταχωρήσεις και ραδιοτηλεοπτικά μηνύματα. Αλλά και έμεση δημοσιότητα. Ξεπέρασαν συνολικά τα 700 τα σχετικά δημοσιεύματα. 250 περίπου για το ελληνικό θαύμα και 550 περίπου για τον Ελ Γκρέκο, στον ελληνικό τύπο. Χώρια οι πολυάριθμες αναφορές στους ραδιοφωνικούς και τηλεοπτικούς σταθμούς. Το σημαντικό όμως στοιχείο είναι ότι η αθρώα προσέλευση εκατοντάδων χιλιάδων επισκεπτών στην Εθνική Πινακοθήκη μας πήρε τις διαστάσεις πολιτιστικού κοινωνικού φαινομένου. Αναλύσεις, άρθρα, δημοσιογραφικές έρευνες, συνεντεύξεις, ακόμη και επιθεωρησιακά κείμενα και γελιογραφίες υπογράμμισαν τη σημασία του γεγονότος ως ελπιδοφόρου μηνύματος για την αναβάθμιση του ελληνικού πολιτιστικού τοπίου. Ήταν η καλύτερη επιβράβευση για όλους όσους μόχθησαν και συνέβαλαν στη μεγάλη αυτή πολιτιστική ανταλλαγή. Ήταν η δικαίωση της φιλοσοφίας της Φίλιπ Μόρις που στηρίζει την τέχνη 35 χρόνια τώρα με στόχο να τη βγάλει από τους στενούς ναούς της και να την κάνει αγαθό πλατιάς κατανάλωσης.